Αυτή η μοτοσικλέτα, η Ινδική Royal Enfield Classic 350, είναι μια μοτοσικλέτα η οποία στην Ινδία καίει καρδιές. Είναι μια premium μοτοσικλέτα για εκεί πέρα και η Ινδία είναι πάρα πολύ μεγάλη αγορά μοτοσικλέτας και είναι και μια μοτοσικλέτα low budget, ξεκάθαρα κλασική, όχι τύπου classic, ξεκάθαρα κλασική, ιστορικά κλασικότατη όσο αφορά την Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αλλά και όλο τον κόσμο. Είναι μια μοτοσικλέτα η οποία αναγκάζει τον ανταγωνισμό από όπου και αν είναι αυτός, είτε από την ίδια την Ινδία και λέγεται Hero, Bajaj, ό,τι θέλετε, είτε είναι από την Ιαπωνία και λέγεται Kawasaki, Honda, οτιδήποτε, είτε από οπουδήποτε, αναγκάζει τον ανταγωνισμό να βγάζει μοτοσικλέτες να την ανταγωνιστούν που πρέπει να είναι εκτός των άλλων και low budget, δηλαδή να μην είναι ακριβότερες από αυτήν. Έτσι έχουμε τα καινούργια τα 3,5 που βγάζει Honda, έχουμε τα στρουμφάκια που βγαίνουν στις χαμηλές κατηγορίες, έχουμε πάρα πολλά μηχανάκια σε αυτή την κατηγορία. Να δούμε λοιπόν αυτή τη μοτοσικλέτα μέσα στον ανταγωνισμό της. Υπάρχει φυσικά και βίντεο που μπορείτε να δείτε παραπάνω λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο μοντέλο, αλλά ας πούμε τα πράγματα πως έχουν. Πρόκειται για μία μοτοσικλέτα η οποία είναι σιδεριά, λίγο κάτω από τα 200 κιλά. Είναι μια γερή κατασκευή, μια εξαιρετικής ποιότητας μοτοσικλέτα που είναι γεμάτη αντιφάσεις. Κάποια πράγματα δηλαδή απάνω της σου αρέσουν πάρα πολύ και κάποια πράγματα σε εκνευρίζουν πάρα πολύ, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Παραδείγματος χάρη, ο κινητήρας έχει 20 άλογα και 27 Nm. Τα 20 άλογα τα βλέπω, τα 27 Nm εγώ δεν τα είδα πουθενά. Είναι ένας από τους πιο αδύναμους κινητήρες και οι επιδόσεις ταιριάζουν σε 125 κυβικά τετράχρονο Euro 5 που είναι λίγο πιο γρήγορα από τα άλλα 125. Δεν πάει δηλαδή το μηχανάκι καθόλου. Αλλά από την άλλη μεριά, επειδή είπαμε είναι όλο αντιφάσεις, είναι ένα μοτέρ το οποίο είναι αθόρυβο, δεν ακούς κανένα μηχανικό θόρυβο μέσα σε αυτό και επίσης είναι ένα μοτέρ το οποίο έχει ένα κυβότιο ταχυτήτων λουκούμι. Παιδιά, πολύ ωραίο κυβότιο ταχυτήτων. Λοιπόν, από εκεί και πέρα είναι ένα μηχανάκι το οποίο στην κανονική του μορφή, νομίζω αυτή η έκδοση πωλιέται χωρίς την πίσω σέλα. Θεωρήστε την αξεσουάρ, γνήσιο με ένα αξεσουάρ, όπως το ίδιο και τις βαλίτσες. Και είναι ένα μηχανάκι το οποίο όμως προσέξτε, αρκετός εξοπλισμός. Δηλαδή, έχει ντουλαπάκια δεξιά-αριστερά, εδώ είναι η μπαταρία και τα εργαλεία, εδώ έχει τα χαρτιά, τα ντουλαπάκια του δεξιά-αριστερά. Έχει χερούλι εδώ για να μπορείς να σηκώνεις τη μοτοσικλέτα στο διπλό stand. Ωραία, έτσι δηλαδή. Έχει αξιοπρεπέστατο ρολόι, πάρα πολύ απλό, με μια digital οθόνη και με ένα ρολογάκι που θυμίζει παλιά Smiths κλπ. Ζυγιασμένα ωραία, δηλαδή από εδώ έχει το κλειδί, από την άλλη έχει ένα αντίστοιχο πράγμα το οποίο και καλά είναι Royal Enfield. Έχει ωραίους καθρέφτες, ποιοτικούς, βλέπεις καλά, έχεις παλαιού τύπου διακόπτες που δεν πάνε πάνω κάτω αλλά δεξιά-αριστερά και έχεις αυτές τις πάρα πολύ ωραίες μανέτες οι οποίες σου πιάνουν γλυκά το χέρι και το σου ευχαριστίας, δηλαδή φρενάρεις, πιάνεις συμπλέκτη και σου αρέσει. Από την άλλη έχεις αυτή την παχιά ωραία σέλα και κατρακυλάς μπροστά και σε μαγκώνει. Εδώ, στη θέση οδήγησης. Ενώ πάλι επειδή είμαστε όλα αντιφάσεις, έχουμε τον πατητήρα τον ωραίο, τον παχύ με το ωραίο το πετάλι που σου αρέσει. Η θέση του πίσω είναι μια χαρά. Λοιπόν, να πούμε ότι στο σύστημα πέδησής της χρησιμοποιεί Biber φρένα εμπρός και πίσω, τα οποία είναι πάρα πολύ δυνατά, πάρα πολύ καλά. Απλά είναι το ABS κάπως παλιούτσικο και θα βολέψει έμπειρους αναβάτες. Είναι δηλαδή απότομη η μηχανή. Πάντως, μη σας φοβίζει, μπορεί να μην έχει επιδόσεις, αλλά έχει βάρος
και τα φρένα ανταποκρίνονται. Η γεωμετρία της είναι κάπως αργή, αλλά δεν τη λες και κακή, δηλαδή είναι μια χαρά για το χαρακτήρα της. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές είναι ένα μηχανάκι το οποίο τη μια σε κάνει και χαίρεσαι, την άλλη λες με τώρα δηλαδή δεν. Λοιπόν, όπως και να έχει, είναι το μηχανάκι που κάνει κατηγορία. Και κακά τα ψέματα, δεν είναι και οι άλλοι τίποτα αστραπές της ταχύτητας, αλλά εν πάση περιπτώσει. Σίγουρα όμως είναι ένα πανέμορφο κλασικό μηχανάκι, και όχι τύπου κλασικό, είναι κλασικό, είναι το original stuff. Αυτό είναι το Benelli το Imperiale. Ιστορικά το όνομα Imperiale προέρχεται από μια μοτοσυκλέτα της δεκαετίας του 60 της Motobi. Και θα μου πείτε, Motobi, Benelli, δηλαδή η Benelli βγάζει ένα μηχανάκι με το όνομα μιας άλλης φίρμας? Ας ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα καταρχήν. Η Benelli είναι μια εταιρεία με περίεργη ιστορία. Τι εννοώ? Συνήθως οι οπλοβιομηχανίες βγάζαν και μοτοσυκλέτες, έτσι, BSA, Royal Enfield, Husqvarna και πάει λέγοντας. Εδώ έχουμε το αντίθετο. Έχουμε μια βιομηχανία μοτοσυκλέτας που αργότερα θα φτιάξει και όπλα. Λοιπόν, προχωρώντας, να πούμε ότι η Benelli είναι μια οικογένεια. Πολλά αδέρφια που το καθένα είχε μια αρμοδιότητα και κάνανε αυτήν την εταιρεία. Το θέμα είναι ότι το 1949 ένα από τα αδέρφια, ο Τζουζέπε Μπενέλη, τσακώνεται με τους υπόλοιπους 5 και λέει, παιδιά, εγώ θα πάω να κάνω δικό μου μαγαζί. Οπότε βγάζει την εταιρεία του B, σκέτο B, από το όνομά του, από το επίθετό του, Μπενέλη δηλαδή, σκέτο B. Και άρχισε να παράγει μοτοσυκλέτες μικρές, 125 κυβικά, να κατεβαίνει σε αγώνες με τέτοια μηχανάκια. Είχε ο άνθρωπος την τεχνογνωσία. Προσέξτε τώρα, όταν λοιπόν οι Ιταλοί λέγανε συνέχεια Moto B, Moto Benelli, Moto Agusta, Moto Ducati, αυτό το Moto B έμεινε. Και έτσι η εταιρεία σιγά σιγά και όμορφα από Moto B έγινε Moto B. Λοιπόν, και θα μου πείτε και πάλι έφυγε. Ναι, έφυγε προσωρινά, γιατί εν συνεχεία ξαναγίναν οι Benelli και η Motobi συνέχισε να βγάζει μηχανάκια για την Benelli, να τα στέλνει στην Αμερική κλπ. Μια επιτυχία της ήταν το Imperiale, το οποίο δεν είχε φυσικά καμία σχέση οπτικά με αυτό το μηχανάκι. Αυτό μοιάζει με μια κλασική μοτοσυκλέτα της δεκαετίας του 40, του 50, ενώ το Imperiale το κανονικό ήταν μια κλασική μοτοσυκλέτα του στυλ της δεκαετίας του 60 και του 70. Ήταν πιο επιθετική δηλαδή, πιο σπορ. Ήταν ένα μηχανάκι των 60's τυπικό, το οποίο ήταν 125 κυβικά, μονοκύλινδρο τετράχρονο όπως και αυτό, και είχε την παραγωγή των 5,8 αλόγων στις 6.500 στροφές, ένα ανεκεντροφόρο επικεφαλής, το τελεορτάκι του, και ήταν 86 κιλά. Σήμερα λοιπόν έχουμε αυτό εδώ το μηχανάκι στη θέση του, για το οποίο θα συζητήσουμε αμέσως τώρα. Benelli Imperiale. Υπάρχει φυσικά και πλήρες βίντεο μόνο για αυτό το μηχανάκι, αλλά να τα πούμε και εδώ. Λοιπόν, πολύ σύντομα όμως. Λοιπόν, είναι μια μοτοσυκλέτα κλασική. Έχει ό,τι χρειάζεται, μια μοτοσυκλέτα που θέλει να έχει αυτό το κλασικό στυλάκι. Επίσης, αν θέλετε, και με την τεχνολογία που έχει, θεωρείται και κλασική. Λοιπόν, έχει τεπόζητο δάκρυ με
καλύματα για να προστατεύουν το τεπόζιτο και τα γόνατά σας. Έχει 2 σέλες ξεχωριστές. Η μία σέλα από κάτω έχει και ελαττήρια. Έχει χερούλια δεξιά-αριστερά για να σηκώνετε το μηχανάκι στο stand, όπου το μηχανάκι παρά το ότι είναι 205 κιλά γεμάτο, δηλαδή πείτε 195 κιλά άδειο, σηκώνεται χωρίς καν να βάλετε χέρι. Απλά πατάτε το stand και το μηχανάκι σηκώνεται. Δεν έχω δει πιο εύκολο διπλό stand. Εγώ κατά κανόνα χρησιμοποιώ πάρα πολύ τα διπλά stand. Δηλαδή δεν έχω επίστηση στα μονά και σηκώνω τα μηχανάκια μου κατά κανόνα όταν έχουν διπλό stand στο διπλό stand. Και είναι εξαιρετικά εύκολο. Είναι πιο εύκολο από το σκούτερ να το σηκώσεις. Παρά το ότι είναι 200 κιλά μηχανάκι. Έχει προστασίες παντού. Έχει δηλαδή προστασία εδώ πέρα. Έτσι, προστασία εδώ, προστασία εδώ, προστασία εδώ. Ωραία ανοξίδωτη εξάτμιση. Αμορτισεράκι μπιμπελό, πολύ όμορφο. Φυσικά αχτίνα με σιδερένια ζάντα. Πολύ όμορφη και αυτή. Έχει ένα κλειδάκι εδώ πέρα για την μπαταρία και μπορείτε να βάλετε ίσως και τα χαρτιά. Με κλίψη είναι, δεν είναι δηλαδή πορτάκι. Το βγάζετε και το βάζετε το ντουλαπάκι. Έχει έναν καλό εξοπλισμό, άνετους πατητήρες, μονό διπλό stand, κλειδώνει η τάπα του τεποζίτου, όλα είναι ok. Το ρολόι της είναι αξιοπρεπέστατο. Έχει ταχύμετρο, έχει στροφόμετρο, έχει ένδειξη ταχυτήτων, έχει βενζινόμετρο, έχει ό,τι χρειάζεται δηλαδή και έχει το στυλ της δεκαετίας του 70, θυμίζει δηλαδή τα όργανα της δεκαετίας του 70. Το μηχανάκι φρενάρει φυσικά με ABS, έχει μπροστά μία διμπίστονη δαγκάνα, πίσω έχει μία μονομπίστονη, όλα έρχονται φυσικά. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα στο φρενάρισμα. Να σημειώσω ότι έχει και κλειδαριά κράνους, έτσι από τα παλιά που είχαμε έτσι. Είναι ωραία πράγματα αυτά, δεν ξέρω τι έχουν καταργηθεί. Γιατί πια τα μηχανάκια καμιά φορά δεν τους βάζουν, συχνά μάλλον δεν τους βάζουν, το συχνότερο μάλλον να μην τους βάλουν κλειδαριά κράνους. Εδώ είναι όλα ok. Λοιπόν, και έχει και ένα κινητήρα, ο οποίος φυσικά θεωρείται ισχνός και ταπεινός. Δεν έχει επιδόσεις. Είναι ένας κινητήρας 374 κυβικά εκατοστά, ο οποίος παράγει 21 άλογα στις 5.500 στροφές και 29 Nm στις 4.500 στροφές. Η αλήθεια όμως είναι ότι τα 21 άλογα είναι προφανή, το μηχανάκι δεν, αλλά τα 29 Nm φαίνονται. Δηλαδή είναι σπιρτόζικο, δηλαδή πάει καλά, πάει. Μην φανταστείτε τώρα κάτι, θα τερματίσει τα 120 χιλιόμετρα. Έχει δηλαδή έτσι λίγο το τσαγανό του για την κατηγορία του. Λοιπόν, από εκεί και πέρα αερόψυκτος, απλός, αλεξίσφαιρος, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο έχει 12 λίτρα τεπόζιτο. Φυσικά η κατανάλωσή του είναι Eiswein Kleinmein, 3,1 λίτρα και τα 100 χιλιόμετρα επίσημα από την αντιπροσωπεία. Και γενικότερα θεωρώ ότι είναι ένα μηχανάκι ευχάριστο. Στρίβει. Έχει μια σχετικά γρήγορη γεωμετρία για την κατηγορία του, σχετικά γρήγορη. Είναι και φάτο, έτσι. Έχει καλή θέση οδήγησης, δεν σε προβληματίζει πουθενά και γενικότερα είναι ένα μηχανάκι ευχάριστο και εξαιρετικά value of money. Γεωργία μου, ξεκινάμε από αυτό το μηχανάκι που το έχουμε μπροστά μας. Ωραία. Λοιπόν, να πω εγώ την άποψή μου και να πω εντάχει τα πλεονεκτήματα αυτής της μοτοσικλέτας. Έχει πάρα πολύ καλή τιμή αγοράς. Έχει απίστευτα πολύ εξοπλισμό για την κατηγορία της. Είναι φιλική μοτοσικλέτα. Είναι όμορφη, έχει κάτι εξαιρετικές πινελιές πάνω όπως το αμορτισεράκι, η εξάτμιση κλπ. Από την άλλη μεριά έχουμε το Royal Enfield, το Classic, το οποίο είναι του απιστεύτου όμορφο. Πάρα πολύ όμορφο. Αυτό που βλέπεις όταν το οδηγάς, αν και εδώ είναι πιο πλούσιο, έχει στροφόμετρο, είναι ωραία, είναι 2 ρολόγια. Αυτό που βλέπεις όμως όταν οδηγάς το Royal Enfield είναι πιο classic. Ωραία. Και επίσης είναι και τα δύο μηχανάκια πολύ χαμηλών επιδόσεων. Το Enfield είναι τάφος εντελώς, αυτό ψηλό κάνει κάτι. Και είναι 2 μηχανάκια 11 επιδόσεων που δεν πρόκειται να προβληματίσουν κανένα από ζημιές. Τι να σπάσει πάνω, δηλαδή με 20 και 21 άλογα πάνω σε 400 σχεδόν κυβικά μοτοσικλέτες, τι να χαλάσει. Λοιπόν, άρα κάποιος ο οποίος θα αγοράσει κατά τη γνώμη μου τη μία ή την άλλη μοτοσικλέτα θα πρέπει να επιλέξει ουσιαστικά τι είναι αυτό
που του αρέσει να βλέπει παραπάνω και σχετικά με την τσέπη του. Ωραία. Λοιπόν, εσύ τι γνώμη έχεις? Τι γνώμη έχω? Είναι δύο, για μένα μοιάζουν πάρα πολύ. Ναι, είναι ακριβώς η ίδια κατηγορία. Γούστο, είναι ναι. ο ένας αντίπαλος του άλλου. Στο γούστο. Εγώ μπορεί να παίρνω αυτή γιατί έχει λίγο πιο πολύ έτσι, τσαγανό. Αλλά κατά τα άλλα δεν μπορώ να δω κάτι πολύ μεγάλο, διαφορετικό. Εγώ θα έπαιρνα αυτήν γιατί στο Royal Enfield την κλειστράω μπροστά και με μαγκώνει, καταλαβαίνετε. Δεν με βολεύει σέλα. Δεν έχω θέμα. Ναι, θα μπορούσες βέβαια να βάλεις από μέσα στον ταπετσέρι λίγο να μην γλιστράς, να κάνεις. Αλλά εμένα προσωπικά αυτό. Και θεωρώ ότι παίρνεις πολύ παραπάνω πράγματα σαν μοτοσυκλέτα από αυτό. Αλλά από την άλλη και το άλλο είναι πολύ όμορφο, ρε παιδί μου. Ο άλλος θέλει κάτι, ας πούμε. Η εμφάνιση είναι πάρα πολύ ωραία και τα ρολόγια είναι πάρα πολύ ωραία και μαζί με τις Royal Enfield πάνω το σήμα, πολύ ωραίο. Έχουν καλή ποιότητα κατασκευής. Του Royal Enfield είναι καλύτερη η ποιότητα κατασκευής. Οπότε, από τη μία. Φρενάρισμα. Αυτό μου αρέσει. Το Royal Enfield είναι λίγο απότομο. Είναι απότομο, Και στη γεωμετρία είναι πιο γρήγορο αυτό και φρενάρει καλύτερα. Το άλλο έχει πιο αργή γεωμετρία, όχι πως στραβοπατάει, μια χαρά πατάει. Και μάλιστα το άλλο, επειδή έχει και λίγο βαθύ πέλμα στο παπουτσάκι του, δηλαδή στο λαστιχάκι του, ένα τέτοιο δρόμο σαν και αυτό που γυρίζουμε τώρα το βίντεο τον περνάει. Μια λασπουριά. Και αυτό έχει βέβαια λίγο, αλλά το άλλο είναι πιο βαθύ το πελματάκι του. Λοιπόν, γενικότερα είναι στις λεπτομέρειες. Τα δύο μηχανάκια είναι στις λεπτομέρειες. Λοιπόν, θα τα πάρουμε τα κομμάτια ένα-ένα. Να δούμε, ρε παιδί μου, να καταλαβαίνει και ο άλλος, γιατί του λέμε τώρα έτσι, γιουβέτσι, θα μπερδευτεί. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Ξεκινάμε. Κινητήρας. Κινητήρας Μπενέλη. Μπενέλη. Μη φανταστείτε, και οι δύο είναι, αλλά αυτό είναι πιο ζωντανό. Συγκρίνουμε, έτσι. Λοιπόν, τώρα. Ένα. Λοιπόν, δύο. Κυβότιο ταχυτήτων. Κυβότιο. Και τα δύο είναι καλά. Δηλαδή δεν μπορώ, ναι, είναι ίδια. Χ. Είναι πολύ ωραία και τα δύο κυβότια ταχυτήτων. Προχωράμε. Φρενάρισμα. Φρενάρισμα Μπενέλη. Συμφωνώ. Στρίψιμο. Στρίψιμο Μπενέλη. Συμφωνώ. Ομορφιά. Ομορφιά Royal Enfield. Συμφωνώ. Royal Enfield. Ποιότητα κατασκευής. Royal Enfield. Royal Enfield. Θέση οδήγησης. Θέση οδήγησης, Γιατί εσύ δεν έχεις, οπότε έχεις πιο άλλα κριτήρια. Θέση οδήγησης. Χ. Χ. Εγώ λέω εδώ, γιατί έχω το πρόβλημα το οποίο είπα. Όχι, μια χαρά ήταν και η θέση οδήγησης εκεί. Εγώ δεν. Εξοπλισμός. Εξοπλισμός. Θα έλεγα Μπενέλη. Κι εγώ. Για το στροφόμετρο. Γιατί ουσιαστικά και το άλλο έχει τα χερούλια του. Τη σέλα δεν ξέρω αν είναι στάνταρ. Τις προστασίες, όλα αυτά. Μ' αρέσει αυτό το χερούλι, μ' αρέσουν. Και το άλλο έχει τέτοιο πίσω. Αλλά... Είχε άλλη κουλτούρα. Δηλαδή εδώ είναι μασίφ το όργανο. Είναι διαφορετικού γούστου. Δηλαδή κλασικά μεν στον φίλο της κλασικής μοτοσυκλέτας, αλλά είναι διαφορετικά μηχανάκια. Λοιπόν, το κλείσαμε. Ναι, πιστεύω. Κοίταξε, εγώ πιστεύω αυτός που θα διαλέξει αυτό που του αρέσει πιο πολύ στο μάτι τελικά. Έχει περίεργο κοινό. Γιατί τα μηχανάκια είναι φοβερά αργά. Άρα δεν θα τα πάρει κάποιος που θέλει μια μοτοσυκλέτα, ας πούμε, για να βγαίνει έξω από την πόλη, να κάνει μια εκδρομή κλπ. Με αυτές τις τελικές ταχύτητες δεν βγαίνεις. Με 110-120 χιλιόμετρα δεν μπορείς να βγεις. Άμα δεν μπορείς να κινηθείς σε ένα μεγάλο δρόμο με 120-130 χιλιόμετρα και να έχεις για πλάκα στο έτσι 160, να κάνεις μια προσπέραση, να γλιτώσεις από κάποιο τζερεμέ που έρχεται και σε πιέζει κλπ. Τότε δεν βγαίνεις σε μεγάλο δρόμο. Εντάξει, το ξέρουν οι άνθρωποι. Αυτά να τα λέμε. Γιατί εδώ πέρα πιστεύει ο κόσμος ότι θα πάρετε παπάκια και σκούτερ και θα βγείτε στις εθνικές οδούς να κάνετε διάφορα. Ότι είσαστε ο Μητσάκης όλοι. Δεν είσαστε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Άρα το κοινό το θέλει το μηχανάκι και το ένα και το άλλο, κυρίως για πόλη, για να πάει ένα μπάνιο γύρω-γύρω, μια Σαββατοκύριακου, μια εκδρομούλα. Για αυτό το πράγμα, για καφέ. Άρα το κοινό είναι και των δύο σε αυτή την περίπτωση. Δεύτερον, το κοινό δεν έχει να κάνει με το αν έχει λεφτά ή δεν έχει, γιατί τα μηχανάκια είναι ωραία. Και το ένα και το άλλο. Δηλαδή δεν έχει να κάνει. Έτσι. Άλλωστε στα Classic, σε αυτή την κατηγορία την περίεργη που είναι πολύ δημοφιλή στην Ινδία και όλοι φτιάχνουν μηχανάκια. Βλέπετε και η Kawasaki τώρα έβγαλε W2,5, η Honda έβγαλε το άλλο το 3,5, όλα τα low budget τα φτηνά. Αυτά κάνουν, φανταστείτε, εκεί πέρα στην Ινδία περίπου στα κάτι λιγότερο από 2.000 ευρώ. Όλα αυτά. Έτσι. Εκεί γίνεται το έλα να δεις. Αυτή είναι η αγορά. Μύρια κόσμου αγοράζουν, ωραία. Λοιπόν, δεν έχει σημασία, είναι όλα μία ή άλλη. Έτσι. Λοιπόν, οπότε
αυτό το κοινό έχει. Αν πάρει ένας έφηβος αυτό το μηχανάκι, θα αυτοκτονήσει. Ούτε για πλάκα. Θα έχει πολύ κοκέτα γυναίκα. Θα πηγαίνει, θα κάθεται ωραία, ήσυχα. Τι θα κάθεται? Πηγαίνουνε και θα το δει. Να φοβάται, χωρίς τίποτα. Να σου πω τι θα κάνει. Να σου πω δύο κατηγορίες γυναικών. Έτσι. Θα έρθει πρώτα απ' όλα η γκόμενα, η κοκέτα. Θα δει τη σέλα αυτή και θα πει: δεν έχει σέλα ολόκληρη το μηχανάκι. Α, έτσι τέτοιο. Τι είναι αυτό? Δεν βάλανε ένα ναηλάκι να το πιάνουμε, να το χουφτώνουμε. Και θα έρθει και η δεύτερη κατηγορία γυναίκας, η Ελληνίδα μάνα. Μπράβο παιδί μου, να μην σ' ακουμπάει και από κοντά αυτή. Έτσι, να είσαστε χωριστά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν η Γεωργία, ήταν ο Ιωάννης για τα κόκκινα φεγγάρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας είδατε. Μοιραστείτε το βίντεο, δείτε και άλλα βίντεο, έχουμε 1000 βίντεο. Ο κόσμος να βλέπει και να είσαστε φανταστικοί τύποι, γιατί βλέπετε μια φανταστική εκπομπή, εμάς. Και τώρα φεύγω, γιατί όπως βλέπετε η Γεωργία είναι έτοιμη για να πάμε στο κατηχητικό. Χριστός ανέστη εκ νεκρών. Την άλλη φορά να βάλεις και τσεμπέρι. Αυτό ήταν άλλο ένα Garage episode με τη Γεωργία και τον Ιωάννη. Ελπίζουμε να περάσετε πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.